Καλούμαστε σήμερα από την κυβέρνηση να κυρώσουμε το πρωτόκολλο για τα προνόμια και τις ασυλίες της Διεθνής Αρχής Βυθού. Αυτή η αρχή είναι ένας διεθνής οργανισμός που έχει αποκτήσει υπόσταση, έχει ιδρυθεί μέσω της Σύμβασης των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας του 1982. Στο άρθρο 176 αυτής της Σύμβασης ορίζεται σαφέστατα ότι εν λόγω Διεθνής Αρχιβυθού έχει διεθνή νομική προσωπικότητα και αντίστοιχη δικαιοπρακτική ικανότητα. Επίσης, σύμφωνα με το άρθρο 177 του ίδιου κειμένου, αυτή η αρχή ήδη από το 1982 απολαμβάνει στην επικράτεια κάθε κράτους μέλους της Σύμβασης καθορισμένα προνόμια και ασυλίες. Σκοπός της σημερινής κύρωσης του υποσυζήτηση πρωτοκόλου είναι η αναγνώριση πρόσθετων προνομίων και ασυλιών στη Διεθνή Αρχή Βυθού από αυτά που ήδη ισχύουν, ιδίως σε σχέση με τους εκπροσώπους της κατά την άσκηση των λειτουργιών της. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι η Σύμβαση του 1982 δίνει τη δυνατότητα στη Διεθνή Αρχή Βυθού να υιοθετεί κανόνες, κανονισμούς και διαδικασίες για την αναζήτηση, εξερεύνηση και εκμετάλλευση πολυμεταλλικών κονδύλων και άλλων ορυκτών πόρων που βρίσκονται στο θαλάσσιο πυθμένα και υπέδαφος πέραν, το τονίζω, πέραν των εθνικών δικαιοδοσιών. Πέρα από τα χωρικά ύδατα, πέρα από την ΑΟΖ. Βασική παράμετρος των αρμοδιοτήτων της καταγράφεται και η προστασία του υποθαλάσσιου περιβάλλοντος. Όμως το οικονομικό διακύβευμα αυτών των αρμοδιοτήτων είναι τεράστιο σε ένα περιβάλλον διαρκώς αυξανόμενο ενδιαφέροντος για νέα ορυκτά με τις δυνατότητες εξόρυξης να εξελίσσονται με ραγδαίους ρυθμούς. Οι διατάξεις της Σύμβασης του Δικαίου της Θάλασσας για την περιοχή, δηλαδή για το Διεθνή Βυθό, αποτυπώνουν με πολύ ξεκάθαρο τρόπο τόσο τους σφοδρούς ανταγωνισμούς μεταξύ των ισχυρών καπιταλιστικών κρατών για την εκμετάλλευσή τους, ιδιαίτερα σήμερα σε συνθήκες που οι ανταγωνισμοί οξύνονται με γρήγορους ρυθμούς, που τα ορυκτά που βρίσκουν σε μεγάλα βάθη είναι απαραίτητα για να τροφοδοτείται η πράσινη οικονομία, όπως ονομάζεται, για παράδειγμα μπαταρίες ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες, η υποσυζήτηση Διεθνής Αρχή έχει ήδη χορηγήσει πάνω από 30 διερευνητικές συμβάσεις εξόρυξης βαθέων υδάτων, με το 1/3 από αυτές να γίνονται πού? Σε υδροθερμικούς αεραγωγούς, μοναδικά οικοσυστήματα του βυθού της θάλασσας, με τεράστια σημασία στη διαμόρφωση του θαλάσσιου περιβάλλοντος. Οικολογική καταστροφή. Για άλλη μια φορά δικαιώνεται τη θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας ότι το αποκλειστικό κίνητρο και στην περίπτωση της εξόρυξης υποθαλάσσιων ορυκτών είναι το καπιταλιστικό κέρδος. Όσο λοιπόν υπάρχει ατομική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής, οι ισχυροί μονοπωλιακοί όμιλοι θα εκμεταλλεύονται τις πρώτες ύλες, θα καταστρέφουν ολόκληρες περιοχές, δεν θα παίρνουν μέτρα για την προστασία του περιβάλλοντος από την παραγωγική τους δραστηριότητα λόγω κόστους. Θα ρυπαίνουν με τα απόβλητά τους θάλασσες, γη και αέρα, αλλά και εδώ βλέπουμε και τη Διεθνή Αρχή Βυθού και οι αποφάσεις των διεθνών οργανισμών όπως ο ΙΕ θα προσαρμόζονται στις απαιτήσεις τους. Ας αναλογιστούμε ότι περισσότερο από το 80% των ωκεανών παραμένει μη χαρτογραφημένο και ανεξερεύνητο σαν χώρος, με τους ανταγωνισμούς για την εκμετάλλευση των τεράστιων πλουτοπαραγωγικών του πόρων να ανταγωνίζονται ήδη το ματωμένο μοίρασμα των πόρων της επιφάνειας. Θέση μας είναι ότι η ανάγκη προστασίας του περιβάλλοντος είναι ασύμβατη με τα συμφέροντα των μονοπωλίων της εξουσίας τους και τις διακρατικές συμμαχίες τους. Κατόπιν των παραπάνω, για την υποσυζήτηση κύρωση ψηφίζουμε παρόν. Ευχαριστώ.